Κοιτάξτε, να ξεκινήσω από το τελευταίο και να πω ότι προφανώς, έτσι όπως είναι σήμερα τα πράγματα, πολύ δύσκολα η Αθήνα θα συνενέσει σε μια απρόσκοπτη διαδικασία ενταξιακή της Αλβανίας. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να φανταστώ, με τις εκκρεμότητες που υπάρχουν, ότι η Αθήνα θα συνενέσει. Θα συνενέσει προφανώς στο να συνεχιστούν ή να ξεκινήσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί κάποιος να προσδοκά ότι θα ολοκληρωθούν ευρύθμος. Είναι σαφές ότι σε διμερές επίπεδο οι ελληνοαλβανικές σχέσεις επιβεβαιώνουν το εύθραυστο του χαρακτήρα τους. Δυστυχώς, κυρίως θα έλεγα με ευθύνη των τυράννων, αν όχι αποκλειστικά. Η μεγάλη εικόνα είναι όμως ότι δυστυχώς οι ελληνοαλβανικές σχέσεις δεν απέκτησαν το βάθος που θα έπρεπε να έχουν αποκτήσει. Και επαναλαμβάνω, αυτό είναι κυρίως με ευθύνη, αν όχι αποκλειστικά, της αλβανικής πλευράς. Υπάρχουν μία σειρά αποζητήματα ανοιχτά, στα οποία οι αλβανικές ηγεσίες κολυσιεργούν σταθερά. Ας αφήσουμε βεβαίως το εσωτερικό, την εσωτερική διάσταση, δηλαδή του πόσο μεταρρυθμίζεται ή δεν μεταρρυθμίζεται εξυγχρονιστικά το αλβανικό πολιτικό σύστημα, κοινωνία, η δημοκρατία, η οικονομία. Είπατε για τον δεσπόζοντα ρόλο της Ελλάδος. Αυτός πρέπει να αποδεικνύεται κάθε φορά και νομίζω ότι η πρωτοβουλία της Αθήνας αυτή την περίοδο είναι πολύ κρίσιμη. Το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι σε αυτό το δείπνο είναι η πρόεδρος της Επιτροπής, είναι ο πρόεδρος του Συμβουλίου, πέρα από οτιδήποτε άλλο νομιμοποιούν έτσι εντυπωσιακά, με εκοφαντικό τρόπο, την απόφαση της Αθήνας να μην καλέσει τον κύριο Ράμα. Άρα το μήνυμα που στέλνεται δεν είναι αμιγώς ελληνικό στα τύρανα, αλλά είναι ευρωπαϊκό, και αυτό έχει τη σημασία του. Και βεβαίως το ότι εάν είναι παρόν και ο κύριος Ζελένσκι, επιβεβαιώνει το ότι δεν υπάρχει τίποτα πια στην Ευρώπη το οποίο να μην συνδέεται άμεσα ή έμεσα, εγώ θα έλεγα άμεσα, με το ουκρανικό. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποια ιδιαίτερη συγκυρία. Υπάρχει, νομίζω, ένας σχεδιασμός. Αυτό είναι σαφές. Υπάρχει ένας σχεδιασμός ο οποίος λέει ότι εν ώψη εξελίξεων, ποιες μπορεί να είναι αυτές, δεν το ξέρουμε. Η Άγκυρα για πρώτη φορά τόσο ανοιχτά προσπαθεί να ξεχωρίσει τα ελληνοτουρκικά από το κυπριακό. Εδώ θα πρέπει να πω ότι αυτή η διαμερισματοποίηση, δηλαδή η απομόνωση των δύο, είναι σταθερά ελληνική στρατηγική. Δηλαδή τα ελληνοτουρκικά είναι διμερεί, υπάρχει το διμερές πρόβλημα της οριοθέτησης, και το κυπριακό είναι ζήτημα εισβολής και κατοχής, το οποίο πρέπει να λυθεί στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Η Τουρκία προσπαθούσε παραδοσιακά να διμεροποιήσει το κυπριακό, δηλαδή να μπει σε μια διμερή διαπραγμάτευση Ελλάδος-Τουρκίας, να αφήσει εκτός τις δύο κοινότητες. Τώρα όμως, ακριβώς επειδή βλέπει ότι προσπαθεί να υπονομεύσει, αν θέλετε, σε κάθε περίπτωση τον διεθνή χαρακτήρα του Κυπριακού, χωρίς να διμεροποιεί το ζήτημα, αλλά και χωρίς να επιτρέπει να επιμολυνθούν σε αυτή τη φάση τα ελληνοτουρκικά από τις μονομερείς ενέργειες στην Κύπρο. Αυτό που θέλει η Άγκυρα, και νομίζω ότι εκεί πρέπει να προσπαθήσουμε τις επόμενες ημέρες να ερμηνεύσουμε ακριβώς την τουρκική στρατηγική, είναι, νομίζω, να ασκήσει πίεση, να στείλει ένα μήνυμα στη Λευκοσία και στην Αθήνα, η οποία να λέει ότι όσο δεν δέχεστε, δεν συμβιβάζεστε, δεν προσαρμόζεστε στην απέτηση για κυριαρχική ισότητα, τόσο θα προχωράμε στην δημιουργία τετελεσμένων και θα επιβαρύνεται η ατζέντα και θα δυσκολεύεται η λύση κάθε φορά.